Τα δεξιά και πάλι για τους κίτρινόμαυρους. Το κόρνο το οποίο θα εκτελεστεί μέσα στην περιοχή θα διώξουν οι παίκτες της Σούτρας, θα επιμείνουν όμως οι Κουάροι από τη δεξιά πλευρά. Τον Κάλο, ο οποίος θα δούμε αν βγάλει τη σέντρα, θα βγάλει τώρα τη σέντρα μέσα στην περιοχή και θα βάζει την τέτοια και θα επιμένουν να το σύνδεση της Κουάρης. Τον Ροντές, ο οποίος θα διατηρήσει την μπάλα εντός του αγωνιστικού χώρου. Θα βγάλει πολύ ωραία στρατή του κεφαλιά. Πήγαινε το παιχνίδι, ο Άρης έχει τον Παοστρή 24 για τον Άρη, αρκετός χρόνος και πάλι μέσα στην περιοχή των Γερμανών. Ο Τόνι Κάλβο λοιπόν έτοιμος για την εκτέλεση αυτού του φάλ, θα το εκτελέσει, μια ευκαιρία και γκολ. Έκανε νωρίς το πίνα για το πίνα να περάσει κάτω από το σώμα του. Ο Άρης κάνει τον 2-1. Με τον Τόνι Κάλβο, με την εκτέλεση του φάουλ από τον Ισπανό.